Παιδιά, την περασμένη εβδομάδα κάναμε ένα αριθμητική. Πάμε τώρα να δούμε αν καταλάβετε αυτά που κάναμε. Λοιπόν, ένα παράδειγμα. Σε ένα δέντρο κάθονται δύο πουλάκια. Ένας κυνηγός πυροβολεί ένα πουλάκι. Πόσα πουλάκια μένουν, Λέει μου. Ένα κυρία. Μπράβο. Τι είναι Μάρινο μου, πέρα. Κυρία, κανονικά έπρεπε να μιλάμε μου λίγα που σιβεκιά φεύγουν όλα. Είναι αριθμητική που κάνουμε, αλλά αρέσει και ο τρόπος που σκέφτεσαι. Λοιπόν, άλλο παράδειγμα. Μέσα στη θάλασσα υπάρχουν 5 πλοία. Γίνεται τσουνάμι και βουλιάζουν τα 3 πλοία. Πόσα πλοία μείνεις? 2. Μπράβο Ιωάννα μου. Ναι Μαρίνο. Όχι κυρία, εμείς και οι κανένα γιατί με το τσουνάμι βουλιάζουν όλα. Εντάξει, είναι αριθμητική που κάνουμε, αλλά αρέσει και ο τρόπος που σκέφτεσαι. Μπράβο. Ποιος θέλει να μου πει ένα παράδειγμα? Ο Μαρίνος. Λοιπόν, έχει 3 γενέσεις. Τρών παγωτών, Λοιπόν, η μια γλύφει το, η άλλη έκανε το και η άλλη βάλει το όλο μέσα. Και από τις 3 είναι παντρεμένοι. Τι μου βάλει όλο μέσα? Όχι, εκείνη που φορεί πέρα, αλλά αρέσει και ο τρόπος που σκέφτεσαι, κυρία.